Πάρα πολύ ωραίο γυαλί. Και είσαι και στα ραφ. Μήπως ήσουν αεροπόρος? Όχι, όχι. Τι ήσουν? Πιλότος σε σιρκουί, σε πρωτότυπο και σε φόρμουλες. Α, είδες, το πιλότο το έπιασα όμως από το γυαλί. Πώς σε λένε? Παναγιώτης. Παιδιά έχουμε? Ένα αγόρι. Το ξέρεις εδώ? Δεν έχω σχέσεις. Α. Μια φορά έχω παντρευτεί, στα 4 χρόνια χώρισα. Ζήλια, αρπακτικά πράγματα κτλ. Η γυναίκα, ο χαρακτηρισμός που έχω δώσει είναι το φίδι και η γάτα. Τη βλέπεις εκεί και τρελαίνεσαι και σε μια στιγμή γυρίζει την πλάτη και στην κουμπανάει. Κλαπ. Ο κάθε άνθρωπος έχει μέσα του ορισμένα πράγματα τα οποία πρέπει το αντίθετο μέρος η γυναίκα να μπορέσει να είναι ενδιαφερθεί εσωτερικά, να μπει μέσα στο πετσί του αλλού για να μπορέσει να βαδίσουν σωστά. Εγώ είμαι ένα άτομο, δεν είμαι προβληματικό καταρχήν. Είμαι ελεύθερο άτομο, έτσι έχω μάθει όλη τη ζωή μου και έχω περάσει καλά. Το περιγράψεις πάρα πολύ όμορφα. Δηλαδή, είσαι ο πρώτος άνθρωπος που μου περιεγράφει αυτό που ζητάω τόσο καιρό. Ναι. Ότι θέλεις έναν άνθρωπο να επικοινωνήσεις, να μπει μέσα σου. Μα ακριβώς, γιατί να ενδιαφερθεί, να σε δει. Επιφανειακά δεν με ενδιαφέρει. Επιφανειακά. Να είχαμε να λέγαμε. Το βλέπω εδώ απέναντι, έτσι. Θέλω να δω πίσω από εκεί τι έχει. Αυτό με ενδιαφέρει εμένα. Δεν χρειάζεται να λέμε πολλά. Σε περιμένει στο μπαρ. Πάμε. Πάμε. Πάμε να περάσουμε όμορφα. Ο Παναγιώτης, η Γεωργία. Γεια σας. Γεια σου, Γεωργία μου. Γεια σου. Τι κάνεις? Καλά, καλά. Καλά είσαι? Ναι. Δηλαδή αυτό που έχω εγώ στο μυαλό μου δεν ήταν καθόλου. Δηλαδή δεν είχε κάποια, να πεις ότι ξέρεις τίποτα, κάπως έχει ορισμένα στοιχεία. Δεν υπήρχαν στοιχεία καθόλου. Πιλότος, φόρμουλα. Θέλω λίγο να προσέχεις. Μιλάμε 310. Έχει πιάσει ο φίλος σου. Αν με θεωρείς φίλο. 310 χιλιόμετρα. Στη Μόντζα. Με τι αυτοκίνητο? Με φόρμουλα. Το 92. Ο Παναγιώτης είναι ένας κύριος, αξιοπρεπέστατος, αλλά μέχρι εκεί. Το όνομα είπες? Η Γεωργία. Γεωργία μου, από πού είσαι? Εγώ από Θεσσαλονίκη ήρθα. Εσείς από πού είστε? Εγώ η κατηγορία μου είναι από τη Θήβα. Ωραία η Θήβα. Να είσαι καλά. Αυτό πάει με 350 χιλιόμετρα. Το ξέρω. Οπότε θα το απολαύσετε υπεύθυνα. Στην υγεία σου, Στην υγεία σου, Παναγιώτη, είπαμε. Παναγιώτη. Και χάρηκα. Κι εγώ, κι εγώ. Τώρα μένετε στη Θήβα. Στη Θήβα, στην Αθήνα. Α, έχετε... Παιδιά έχετε Ένα αγόρι. στην Αθήνα? Στην Αθήνα είναι στην Αγγλία τώρα. Α, στην Αγγλία. Παντρεμένος είναι? Στην αρχή είχα μία μηχανία, γιατί δεν είχαμε τίποτα να πούμε. Δεν είχαμε με τον κύριο καμία επικοινωνία και καμία χημεία. Δεν. Είναι για άλλα στρώματα, δεν είναι για τα δικά μου.